Σε κάποιο σημείο της ζωής σας μπορεί να χρειαστεί να αντιμετωπίσετε μια κατάσταση που μπορεί να θέσει σε κίνδυνο την υγεία και την ζωή σας. Εμείς στο Combaters Group θέλουμε να σας βοηθήσουμε, παρέχοντας τις γνώσεις και δεξιότητες που είναι απαραίτητες για να διασφαλίσετε την ευημερία σας. Με πολλές δεκαετίες εμπειρία στην δυναμική της βίας και πώς να την χειριστούμε καλύτερα, έχουμε αναπτύξει σύνολα πρωτόκολλων που παρέχουν στους ανθρώπους μας βήμα προς βήμα σχέδιο δράσης για να τους βοηθήσουν να παραμείνουν ασφαλείς. Οποιοσδήποτε μπορεί να τα ακολουθήσει. Με αυτά τα πρωτόκολλα, η μεγαλύτερη πρόκληση είναι να μεγιστοποιήσουμε την ασφάλειά σας και να ελαχιστοποιήσουμε τους κινδύνους. Τόσο για εσάς, όσο και για τα μέλη της οικογένειάς σας. Σε αυτήν την αποστολή έχουμε την υποστήριξη τεχνικών συμβούλων, ψυχολόγων, γιατρών και δικηγόρων, που μας βοηθούν παρέχοντας τις γνώσεις και την εμπειρία τους. Όλα αυτά έγιναν με απότερο στόχο την διασφάλιση της ευημερίας των μελών της κοινότητάς μας. Γεια σας, είμαι ο Ζακ. Διδάσκω δεξιότητες προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αν χρειαστεί αυτοάμυνας σε άνδρες και γυναίκες που έχουν την ανάγκη να νιώθουν αλλά και να είναι ασφαλείς. Στην περίπτωσή μας, τα πρωτόκολλα είναι η επίσημη διαδικασία ή σύστημα κανόνων που ακολουθούμε για να διασφαλίσουμε την ασφάλεια και την προστασία μας. Και εάν είναι απαραίτητο, περνάμε στην εφαρμογή της βίας, που ασκείται μόνο σε περίπτωση αυτοάμυνας. Με απλούστερους όρους, είναι ένα σύνολο διαδικασιών που έχει δοκιμαστεί και αποδειχθεί και έχουν βρεθεί ως τα καλύτερα διαθέσιμα μέσα αντιμετώπισης μιας έκρηθμης κατάστασης που ελοχεύει ή και ασκείται η βία. Αυτά μπορεί να είναι αρκετά ευρεία ή πολύ συγκεκριμένα στην εφαρμογή τους, ανάλογα με την περίπτωση και την κατάσταση που αντιμετωπίζουμε. Θα υπάρχουν πάντα συγκεκριμένες καταστάσεις που δεν αντιστοιχούν σε ένα σύνολο πρωτοκόλων. Ωστόσο, τα πρωτόκολλα έχουν σχεδιαστεί για να αντιμετωπίζουν τις περισσότερες καταστάσεις σε πολύ υψηλό βαθμό. Δυστυχώς, υπάρχει πάντα αυτό το μικρό ποσοστό περιστάσεων που δεν μπορεί κανείς να προβλέψει, κυρίως λόγω της δυναμικής και σε μεγάλο βαθμό απρόβλεπτης φύσης της βίας. Αυτό το αποκαλούμε αστειευόμενοι ο νόμος του Μέρφυ, ο οποίος αναφέρει: εάν κάτι μπορεί να πάει στραβά, θα πάει. Το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να εκπαιδεύσουμε τους ανθρώπους της κοινότητάς μας σε ένα σημείο που, εάν είναι απαραίτητο, μπορούν να προσαρμοστούν και να αυτοσχεδιάσουν. Η προσωπική ασφάλεια και η αυτοπροστασία είναι σημαντικές επειδή και οι δύο επηρεάζουν την ευημερία ενός ατόμου. Κανείς δεν θέλει να αισθάνεται συνεχώς απειλή από την πιθανότητα απώλειας περιουσίας και την πιθανότητα σωματικής βίας. Όμως, υπάρχει πάντα το στοιχείο στην κοινωνία μας που δεν παίζει με τους κανόνες της κοινωνίας. Αυτό το στοιχείο μπορεί να είναι, για παράδειγμα, εκφοβιστές, εκβιαστές, απατεώνες, κλέφτες, διαρρήκτες, ληστές, βιαστές και δολοφόνοι. Οι απλοί άνθρωποι καλούνται να προστατευτούν από όλους αυτούς. Αν και αυτά τα στοιχεία, ευτυχώς, δεν είναι η πλειοψηφία του πληθυσμού. Υπάρχουν όμως αρκετοί από αυτούς, ώστε η εκμάθηση των δεξιοτήτων αντιμετώπισης τους να κρίνεται απαραίτητη
σε διάφορους βαθμούς. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο οι άνθρωποι που επιθυμούν να δράσουν προληπτικά μας αναζητούν και οι άνθρωποι που έχουν πέσει θύματα μας χρειάζονται. Υποδεχόμαστε πάντα κάθε άτομο που χρειάζεται την βοήθεια και την καθοδήγησή μας για να προστατεύσει τον εαυτό του και τους αγαπημένους του όσο το δυνατόν καλύτερα. Είναι πολύ εύκολο να μας βρείτε. Με την πάροδο του χρόνου και την συγκεντρωμένη εμπειρία έχουμε αναπτύξει ένα σχέδιο προσωπικής ασφάλειας και αυτοπροστασίας για να καθοδηγήσουμε τα μέλη της κοινότητάς μας σε κρίσιμες καταστάσεις. Αυτά τα καθιερωμένα σχέδια, διαδικασίες και οδηγοί για τα μέλη μας διδάσκονται και δοκιμάζονται σε κάθε ευκαιρία. Επειδή βασίζονται στην εκτίμηση κινδύνου, απειλής και ευπάθειας, Risk Threat Vulnerability Assessment, αυτό τους επιτρέπει να αναπτύξουν κριτική σκέψη, η οποία με την σειρά της τους δίνει την δυνατότητα να αξιολογήσουν μία κατάσταση γρήγορα. Αυτή η διαδικασία είναι συνεχής. Ξεκινάει όμως όταν έρχονται για πρώτη φορά σε εμάς για εκπαίδευση, καθώς αμέσως ενημερώνονται για τα λάθη τους, διορθώνοντάς τα καθώς μαθαίνουν. Κάθε πρωτόκολλο που χρησιμοποιούμε υποστηρίζεται με σοβαρά επιχειρήματα για την χρήση του. Αυτοί οι λόγοι εξηγούνται και στην συνέχεια τα πρωτόκολλα εφαρμόζονται σε παιχνίδια ρόλων και σε προσομοιώσεις ξανά και ξανά μέχρι να γίνουν δεύτερη φύση. Τα παιχνίδια ρόλων και οι προσομοιώσεις είναι πολύ σημαντικά. Βοηθούν τον καθένα να εξοικειωθεί με τις διάφορες τεχνικές που χρησιμοποιούμε στο Combatives Group για να εκπαιδεύσουμε την κοινότητά μας στα πρωτόκολλα προσωπικής ασφάλειας και αυτοπροστασίας. Ωστόσο, τα πρωτόκολλα της εφαρμογής της αυτοάμυνας όσον αφορά την χρήση βίας ενάντια στη βία είναι διαφορετικά, καθώς μεταφέρουμε αυτήν την εκπαίδευση στο τελικό στάδιο. Αυτό της εκπαίδευσης μέσω σεναρίων. Στην εκπαίδευση σεναρίων είναι όπου όλο το φάσμα των πρωτοκόλων του Combatives Group χρησιμοποιείται σε επιθέσεις πλήρους επαφής. Οι ασκούμενοι γνωρίζουν ότι πρόκειται να δοκιμαστούν για την σωστή ανταπόκριση σε μια δεδομένη κατάσταση, η οποία θα πρέπει να αντιμετωπιστεί εντός νομικών παραμέτρων. Αναμένεται να είναι σε θέση να τα εφαρμόσουν υπό φυσικοψυχολογική πίεση που θα βιώσουν, μη γνωρίζοντας τι να περιμένουν από τον επιτιθέμενό τους. Αρχικά, ειδικά με νεότερα μέλη, αυτό καθιστά δύσκολη την εφαρμογή της σωστής απόκρισης, καθώς οι περισσότεροι από αυτούς δεν έχουν αντιμετωπίσει ποτέ αυτήν την κατάσταση. Και όσοι έχουν, την έχουν πληρώσει. Τι σκύβεις βρε Γιωργάρα! Αυτός ο τύπος εκπαίδευσης σεναρίων τους αναγκάζει να σκέφτονται και να ενεργούν ανάλογα με την κατάσταση που τους παρουσιάζεται. Αυτές οι συνεδρίες καταγράφονται με κάμερα και στην συνέχεια αναλύονται. Οπότε μπορούν να τις μελετήσουν στο YouTube για να δουν ποιες είναι οι δυνάμεις και οι αδυναμίες τους. Φύγε!
Γιώργο, θα μας κάσεις, θα πρέπει να αλλάξουμε. Θα πήγε αυτά! Αγάπη, φίλε. Κατέβασε τον Καρόλε, μην πήγες σε γωνία. Κάτω, κάτω. Πήγε Καρόλε, πήγε Καρόλε. Πήγε Καρόλε. Τα πρωτόκολλα πρέπει να είναι εφαρμόσιμη διαδικασία, ειδικά όταν βρίσκεται κάποιος υπό βαριά φυσικοψυχολογική πίεση. Η μέθοδος που χρησιμοποιεί το Combatives Group είναι απλή και άμεση, χωρίς πολλά περιθώρια να γίνουν λάθη που μπορούν να οδηγήσουν σε περισσότερα προβλήματα από λύσεις. Αυτή η προσέγγιση δεν είναι θεωρία, αλλά υφιστάμενη πανεπιστημιακή μελέτη που δεν σηκώνει αμφισβήτηση και αναφέρεται ως νόμος Hick-Hyman. Κάνοντας τα πράγματα τόσο απλά και εξασκώντας τα μέχρι να γίνουν δεύτερη φύση, διαπιστώσαμε ότι οι ασκούμενοι μας έχουν τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα. Εάν θέλετε να μάθετε ποια πρωτόκολλα χρησιμοποιούμε και πώς τα χρησιμοποιούμε όταν τα χρησιμοποιούμε, ξέρετε πώς να μας βρείτε. Έχουμε ένα πολύ σαφές σύνολο πρωτοκόλων που βοηθούν τα μέλη της κοινότητάς μας να αντιμετωπίζουν καταστάσεις που μπορεί να πάνε στραβά ή για οποιονδήποτε λόγο πάνε στραβά. Ο πρώτος και σημαντικότερος κανόνας της κοινότητας του Combatives Group είναι απλώς να φτάσετε στο σπίτι στο τέλος της ημέρας ασφαλείς και άθικτοι. Αυτό σημαίνει ότι ξεκινάμε πάντα χρησιμοποιώντας τα πρωτόκολλα του να ζούμε αμυντικά, που είναι ένα σύνολο σχεδιασμένο για αυτόν τον σκοπό. Μόνο όταν αυτό είναι αδύνατο, για οποιονδήποτε λόγο, όπου το σύνολο αυτών των πρωτοκόλων δεν μπορεί να εφαρμοστεί, εφαρμόζουμε το επόμενο στάδιο. Πάντα με κύριο στόχο τον πρώτο και σημαντικότερο κανόνα της κοινότητάς μας. Το άθροισμα αυτών των πρωτοκόλων αποτελεί το σύνολο του σχεδίου δράσης του Combatives Group. Όπως μπορούμε να δούμε, υπάρχουν κάποια στάδια πριν κανείς αναγκαστεί να ασκήσει βία. Αυτός είναι και ο λόγος που εμείς στο Combatives Group δεν ξεκινάμε δείχνοντας στους ανθρώπους πώς να στέκονται, πώς να χτυπούν κτλ. Δηλαδή το πώς να κάνουν αυτό ή εκείνο. Αυτό είναι τελευταίο. Όλα όσα διδάσκουμε και κάνουμε έχουν σχεδιαστεί προσεκτικά γύρω από τους νόμους και την νομική εφαρμογή της αυτοάμυνας που ορίζονται από τους νομοθέτες της χώρας μας. Με αυτόν τον τρόπο, εμείς, το Combatives Group, διατηρούμε τα μέλη της ομάδας μας ασφαλή από κινδύνους, ακόμη και από υπέρβαση των ορίων του νόμου. Από όσο γνωρίζουμε, παραμένουμε ο μόνος οργανισμός στην Ελλάδα που το κάνει ενεργά. Και εδώ τελειώσαμε για σήμερα. Να προσέχετε εκεί έξω.